Αν κερδίσει η Κάμαλα Χάρις, αναμένουμε πλήρη συνέχεια στην αμερικανική εξωτερική πολιτική. Αυτό σημαίνει στήριξη του ΝΑΤΟ, στήριξη της Ουκρανίας και περαιτέρω στήριξη του Ισραήλ στη γειτονιά της Ανατολικής Μεσογείου. Τώρα, αν κερδίσει ο Ντόναλντ Τραμπ, εκεί είναι που αρχίζουν τα πολλά ερωτηματικά. Καλώς ήρθατε στη σειρά podcast του Eliamep. Σε αυτό το podcast έχω τη χαρά να έχω κοντά μου τον Γιώργο Τζογόπουλο, τον κύριο ερευνητή του Eliamep, με ειδίκευση τόσο σε θέματα μέσων μαζικής ενημέρωσης, διεθνών σχέσεων, Κίνας, αλλά και Ηνωμένες Πολιτείες. Και αυτό είναι το βασικό. Κύριε Τζογόπουλο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Για τη συζήτηση που θα έχουμε για αυτές τις εξαιρετικά κρίσιμες αμερικανικές εκλογές, οι οποίες μας έχουν ευνηδιάσει και με πάρα πολλούς τρόπους. Δηλαδή, ο Τζο Μπάιντεν δεν θα είναι πια υποψήφιος, η Κάμαλα Χάρις και ο Τιμ Walz φαίνεται ότι έχουν ταράξει πάρα πολύ τα νερά. Έχω την αίσθηση ότι ο Ντόναλντ Τραμπ λίγο δεν ξέρει που πατά, που βρίσκεται. Βέβαια, έχουμε αρκετό διάστημα μέχρι τις εκλογές του Νοεμβρίου και όλα αυτά θέλω λίγο να μας τα εξηγήσετε, να μας πείτε τι συμβαίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες αυτή τη στιγμή και τι ίσως περιμένουμε να δούμε και το επόμενο χρονικό διάστημα. Με πολύ μεγάλη χαρά και σας ευχαριστώ ξανά. Εκτιμάτε ότι πραγματικά η Κάμαλα Χάρις και ο Τιμ Walz έχουν τη δυναμική τελικά να νικήσουν τον Ντόναλντ Τραμπ? Γιατί πριν από λίγο διάστημα, πριν την απόφαση του Τζο Μπάιντεν να μην είναι ο ίδιος ξανά υποψήφιος και μετά την απόπειρα δολοφονίας εναντίον του Ντόναλντ Τραμπ, είχαμε όλοι έτσι παραιτηθεί κατά κάποιο τρόπο και λέγαμε ότι θα είναι περίπατος για τον πρώην πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Τα πράγματα έχουν αλλάξει πραγματικά τόσο ριζικά? Νομίζω πως η Κάμαλα Χάρις έχει μια δυναμική τέτοια, η οποία αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι αλλάζει τα δεδομένα σε ό,τι αφορά την κούρσα προς τις προεδρικές εκλογές του Νοεμβρίου. Το ότι αλλάζει την κούρσα σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τον νικητή, ενώ όπως πολύ σωστά είπατε, λίγες εβδομάδες πριν ήταν λίγο πολύ δεδομένο ότι ο Ντόναλντ Τραμπ χωρίς πολύ μεγάλες δυσκολίες θα μπορούσε να επανέλθει στο Λευκό Οίκο. Αν όμως δούμε πόσο στενές ήταν οι κούρσες και το 2016 και το 2020, θα έλεγα ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο αυτή τη στιγμή να κάνουμε ασφαλή προγνωστικά για τον νικητή των εκλογών. Σίγουρα όμως υπάρχει μια δυναμική την οποία αυτή τη στιγμή έχει φέρει η Κάμαλα Χάρις που πήρε τη θέση του Τζο Μπάιντεν. Τώρα έχω την αίσθηση ένας συναγωνισμός, να το πω έτσι, ένας ανταγωνισμός για το ποιο κόμμα, το ρεπουμπλικανικό ή το δημοκρατικό, θα πείσει τους Αμερικανούς ότι είναι περισσότερο αμερικανικό, περισσότερο πατριωτικό. Με τελείως διαφορετικό τρόπο βέβαια το παρουσιάζει η μία και η άλλη πλευρά. Θα παίξει και αυτό καθοριστικό ρόλο, εκτιμάτε, σε αυτές τις εκλογές? Νομίζω πως θα παίξει καθοριστικό ρόλο ο τρόπος με τον οποίο διαμορφώνεται η ατζέντα και στον τρόπο με τον οποίο τα δύο κόμματα πλασάρουν στους Αμερικανούς πολίτες, αλλά και σε άλλα θέματα τα οποία παραδοσιακά βρίσκονται στην ατζέντα. Όμως, το βασικότερο όλων είναι να δούμε τις επόμενες κρίσιμες εβδομάδες πώς ακριβώς μπορεί να διαμορφωθεί η εκλογική συμπεριφορά στις πολιτείες οι οποίες αναμένεται να κρίνουν το αποτέλεσμα. Διότι αυτό είναι που έχει και ξεχωριστό ενδιαφέρον με τις ΗΠΑ, ότι το εκλογικό σύστημα είναι τέτοιο που επί της ουσίας το προβάδισμα το οποίο αυτή τη στιγμή έχει η Κάμαλα Χάρις στις γενικές δημοσκοπήσεις, ίσως το τέλος να μην σημαίνει και τίποτα για το ποιος θα κερδίσει τις εκλογές. Θα υπάρξει, εκτιμάται, μεγάλη διαφοροποίηση ανάλογα το ποιος θα κερδίσει και στα θέματα της εξωτερικής πολιτικής. Και το ρωτώ αυτό γιατί βρισκόμαστε με το ανοιχτό μέτωπο στο Ισραήλ, Ισραήλ-Γάζα, Ισραήλ-Χαμάς, με ενδεχόμενη εμπλοκή του Ιράν, με την κατάσταση έτσι όπως είναι με τους Χεσμπολά στο Λίβανο και από την άλλη φυσικά το ουκρανικό μέτωπο. Βλέπουμε πάλι την Ρωσία να επιτίθεται με σφοδρότητα, να βομβαρδίζει με σφοδρότητα. Εκτιμάται λοιπόν ότι θα υπάρξει διαφοροποίηση και όσον αφορά στην εξωτερική πολιτική σε αυτά τα δύο μέτωπα, αλλά και στο ζήτημα της Κίνας, των σχέσεων Ηνωμένων Πολιτειών-Κίνας.
Έχω την εντύπωση ότι το θέμα της εξωτερικής πολιτικής απασχολεί πολύ περισσότερο εμάς τους Ευρωπαίους παρά τους Αμερικανούς πολίτες. Και το λέω αυτό διότι στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι άλλα τα θέματα τα οποία αυτή τη στιγμή βρίσκονται στην ατζέντα των πολιτών. Όπως πολύ σωστά είπατε προηγουμένως, είναι το πατριωτικό προφίλ των υποψηφίων, σε συνδυασμό προφανώς με την οικονομία. Ενώ θα έλεγα ότι η εξωτερική πολιτική, τουλάχιστον σε επίπεδο κοινής γνώμης, δεν είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ την πλειονότητα των πολιτών. Στην Ευρώπη τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά, διότι από τη στιγμή που η Αμερική είναι παραδοσιακά ο εγγυητής της ευρωπαϊκής ασφάλειας, καταλαβαίνουμε ότι μια αλλαγή στο Λευκό Οίκο θα έχει πολύ σημαντικό αντίκτυπο στην ευρωπαϊκή εξωτερική πολιτική αυτή καθεαυτή, καθώς τα μέτωπα τα οποία αναφέρεται παραμένουν ανοιχτά. Ταυτόχρονα στις Ηνωμένες Πολιτείες θα έλεγα ότι το ζήτημα της Κίνας βρίσκει και την Κάμαλα Χάρις και τον Ντόναλντ Τραμπ να ακολουθούν μια γραμμή αρκετά σκληρή, με δεδομένο ότι αυτή είναι πλέον η αμερικανική εξωτερική πολιτική. Τουλάχιστον σε ό,τι αφορά την προσπάθεια των Ηνωμένων Πολιτειών να εξακολουθήσει να είναι η υπερδύναμη του κόσμου, η μόνη μάλλον υπερδύναμη του κόσμου για τις επόμενες δεκαετίες. Το ζήτημα του Ισραήλ έχει ξεχωριστό ενδιαφέρον για τις Ηνωμένες Πολιτείες όσον αφορά τις εκλογές και γι' αυτό ο Ντόναλντ Τραμπ προσπαθεί με κάποιο τρόπο να δείξει προς το εκλογικό ακροατήριο ότι ίσως μια ενδεχόμενη νίκη της Κάμαλα Χάρις να έχει αρνητικές επιπτώσεις για το Ισραήλ. Δεν νομίζω ότι θα συμβεί κάτι τέτοιο. Αν δούμε δηλαδή την ιστορία, μπορούμε να καταλάβουμε ότι πολλοί πρόεδροι από το Δημοκρατικό Κόμμα έχουν στηρίξει το Ισραήλ, όπως άλλωστε συμβαίνει σήμερα και επί Τζο Μπάιντεν. Τώρα, κατά τη γνώμη σας, ποια άλλα θα είναι τα μεγάλα θέματα που κυριαρχούν και θα κυριαρχήσουν αυτό το διάστημα στις αμερικανικές εκλογές? Τι είναι δηλαδή αυτό που για τους Αμερικανούς πολίτες είναι το πιο σημαντικό? Και επίσης εκτιμάται ότι με την επιλογή της Κάμαλα Χάρις να έχει υποψήφιο αντιπρόεδρό της, τον Τιμ Walz, ανοίγει τη βεντάλια στους λευκούς και στο λευκό μέσο Αμερικανό που θα εμπιστευθεί, που ενδεχομένως να ήταν λίγο να μην ήξερε πώς να διαχειριστεί το θέμα της Κάμαλα Χάρις, αλλά με τον Τιμ Walz να ψηφίσει με πολύ μεγάλη θέρμη τους δημοκρατικούς. Το δεύτερο ερώτημά σας θα έλεγα πως ναι, και είναι μια έξυπνη πολιτικά επιλογή ακριβώς προς την κατεύθυνση αυτή, με δεδομένο άλλωστε ότι ιστορικά έχουμε δει ότι οι ψηφοφόροι, οι λευκοί ενδεχομένως να έδειχναν μια επιφυλακτική διάθεση σε τέτοιου είδους κρίσιμες εκλογές. Από εκεί και πέρα, για να απαντήσω στο πρώτο σκέλος του ερωτήματος, τι είναι αυτό το οποίο θα κρίνει τις εκλογές, νομίζω ότι η απάντηση είναι διαφορετική σε ό,τι αφορά τα δύο στρατόπεδα. Η προεκλογική εκστρατεία της Κάμαλα Χάρις βασίζεται πάρα πολύ σε θέματα δημοκρατίας και προσπαθεί να δείξει στον κόσμο ότι μια ενδεχόμενη νίκη του Ντόναλντ Τραμπ θα οδηγήσει τις Ηνωμένες Πολιτείες σε μια φάση εσωστρέφειας υπέρ αυταρχικών καθεστώτων σε όλο τον κόσμο. Χωρίς προφανώς αυτό να σημαίνει ότι η Κάμαλα Χάρις δεν ασχολείται με θέματα οικονομίας, όπως είναι η φορολογία και άλλα τέτοιου είδους ζητήματα. Από την πλευρά του Τραμπ, νομίζω ότι το βασικό θέμα είναι η οικονομία αυτή καθεαυτή. Προσπαθεί να παρουσιάσει ο ίδιος την Κάμαλα Χάρις ως μια πολιτικό η οποία θα υπερασπιστεί πάρα πολύ τις κρατικές οικονομικές παρεμβάσεις με τέτοιο τρόπο που θα πλήξουν την αμερικανική οικονομία και ποντάρει σε αυτό έτσι ώστε να προσελκύσει ψηφοφόρους από τάξεις των Αμερικανών πολιτών οι οποίοι θεωρούν ότι ο Τραμπ μπορεί να υπερασπιστεί καλύτερα τα οικονομικά τους συμφέροντα. Και εδώ για μένα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε ποια θα είναι και η στάση του Ντόναλντ Τραμπ σε ό,τι αφορά τον νόμο για την μείωση του πληθωρισμού. Δεν είναι απολύτως ξεκάθαρος ο ίδιος τι θα κάνει. Ενδεχομένως να προσπαθήσει να καταργήσει ή να παγώσει κάποιες από τις πτυχές του. Αυτό θα έχει προφανώς πάρα πολύ σημαντικό αντίκτυπο για τη γενικότερη προσπάθεια των ΗΠΑ να παραμείνουν η οικονομική υπερδύναμη τις επόμενες δεκαετίες.
Τώρα, δύο άλλα θέματα και θέτω το πρώτο που εκτιμώ, όπως το ίδιο συμβαίνει βέβαια και σε εκλογές σε ευρωπαϊκό έδαφος, σε ευρωπαϊκές χώρες, είναι και το μεταναστευτικό. Το είδαμε να έρχεται και να επανέρχεται στις Ηνωμένες Πολιτείες, να είναι κάτι το οποίο ανησυχεί τον κόσμο και θέλω να σας ρωτήσω, πιστεύετε ότι είναι το μεταναστευτικό η αχιλλείος πτέρνα της Κάμαλα Χάρις και γενικότερα των δημοκρατικών ή όχι? Νομίζω ότι η ρητορική του Τραμπ σε ό,τι αφορά τον μεταναστευτικό είναι αρκετά σκληρή. Ωστόσο, πρακτικά, αν δούμε τη δράση του όταν ήταν πρόεδρος στη χώρα, νομίζω ότι με εξαίρεση ορισμένες επιφανειακές παρεμβάσεις, η πολιτική του η ίδια δεν ήταν τόσο σκληρή όσο κάποιος θα περίμενε πριν από τις εκλογές. Προφανώς όμως, επειδή αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε προεκλογική περίοδο, και ο κόσμος τείνει να ξεχνάει, προσπαθεί ο Ντόναλντ Τραμπ να επαναφέρει τη σκληρή του ρητορική σε ό,τι αφορά το μεταναστευτικό. Το λέω αυτό διότι είχε υποσχεθεί ότι θα φτιάξει ένα πολύ μεγάλο τοίχο έτσι στα σύνορα με το Μεξικό. Τελικά απλώς προσπάθησε να ισχυροποιήσει κάποια τμήματα του τείχους που ήδη προϋπήρχαν και δεν προχώρησε έτσι σε αυτά τα οποία έλεγε προηγουμένως. Νομίζω ότι το μεταναστευτικό είναι ένα θέμα σημαντικό, δεν είναι όμως το πιο σημαντικό ενώπιον των προεδρικών εκλογών του Νοεμβρίου. Επίσης είδαμε και τις πρόσφατες δηλώσεις του Ντόναλντ Τραμπ για το ζήτημα των αμβλώσεων, όπου και εκεί ο Τραμπ προσπάθησε να καθησυχάσει τις γυναίκες ότι δεν πρόκειται να περιορίσει τα δικαιώματά τους κτλ. Και αυτό εκτιμάται ότι είναι ένα κομβικό σημείο που θα καθορίσει και την ψήφο, ενδεχομένως περισσότερο των γυναικών. Θέλω να πω ότι ίσως και παραδοσιακά οι γυναίκες οι οποίες ψηφίζουν το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, έτσι όπως έχει εξελιχθεί το ζήτημα αυτό και με δεδομένο ότι υποψήφιος αντιπρόεδρος του Ντόναλντ Τραμπ είναι ο Βάνς, αυτό να οδηγήσει πολλές γυναίκες να ψηφίσουν τελικά την Κάμαλα Χάρις, ακόμη και αν δεν ανήκουν στο μέτωπο του Δημοκρατικού Κόμματος. Βλέποντας προς τις δημοσκοπήσεις, το θέμα των αμβλώσεων είναι εξαιρετικά σημαντικό και ταυτόχρονα μπορούμε να δούμε ότι στο επίπεδο όλων των πολιτιών όπου γίνονται δημοσκοπήσεις, πολύ περισσότερες γυναίκες τείνουν να προτιμούν την Κάμαλα Χάρις, προφανώς και λόγω της πολιτικής της και της ίδιας, αλλά και των δημοκρατικών όλες τις προηγούμενες δεκαετίες για το ζήτημα των αμβλώσεων. Τώρα, ο Ντόναλντ Τραμπ, από τη δική του πλευρά, ως έξυπνος πολιτικός που προφανώς είναι, έχει καταλάβει ότι έχει δημιουργήσει πανικό σε πολλές γυναίκες. Γι' αυτό και τους τελευταίους μήνες έχει μετριάσει αρκετά τη στάση του, προσπαθώντας να πει ότι ακόμα και αν τεθεί θέμα σε ομοσπονδιακό επίπεδο κατά των αμβλώσεων, ο ίδιος θα ασκήσει βέτο έτσι ώστε να προστατεύσει το δικαίωμα των γυναικών. Νομίζω επειδή η στάση του Τραμπ δεν είναι τόσο ξεκάθαρη στο συγκεκριμένο θέμα και περιστρέφεται από ήξεις αφήξεις, πολύ λογικό θα ήταν για τις γυναίκες να επιλέξουν την χάρις όσο στο συγκεκριμένο ζήτημα. Όμως και πάλι, επειδή το εκλογικό σύστημα στις ΗΠΑ είναι τέτοιο που πρέπει να κοιτάξουμε προς τις συγκεκριμένες πολιτείες, έχει ενδιαφέρον να μελετήσουμε τις επόμενες εβδομάδες ποια θα είναι η στάση των γυναικών στις 7 κρίσιμες πολιτείες ως προς το συγκεκριμένο ζήτημα και όχι σε ομοσπονδιακό επίπεδο. Τώρα, ποιες είναι αυτές οι πολιτείες, για να τις δούμε μαζί, κύριε Τζογόπουλε, ποιες είναι αυτές οι πολιτείες που ουσιαστικά θα κρίνουν το αποτέλεσμα των αμερικανικών εκλογών και εκεί πώς βλέπετε τώρα τουλάχιστον και με βάση το τώρα, γιατί όπως είπαμε έχουμε αρκετό διάστημα μέχρι τον Νοέμβριο, πώς βλέπετε τις ισορροπίες ανάμεσα σε Ντόναλντ Τραμπ και Κάμαλα Χάρις? Μιλάμε για 7 πολιτείες οι οποίες είναι η Νεβάδα, η Αριζόνα, το Ουισκόνσιν, το Μίτσιγκαν, η Πενσιλβάνια, η Βόρεια Καρολίνα και η Τζόρτζια, οι οποίες πρακτικά και το 2016 και το 2020 έκριναν τον επόμενο πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτό που μπορούμε να πούμε αυτή τη στιγμή είναι ότι αφού ανέλαβε η Κάμαλα Χάρις στο πρίσμα των δημοκρατικών, οι ισορροπίες πλέον τείνουν να μεταβληθούν υπέρ της. Όμως θέλω να δώσω πολύ μεγάλη έμφαση σε αυτό το οποίο είπε στο συνέδριο των Δημοκρατικών και ο πρώην πρόεδρος ο Μπαράκ Ομπάμα και η πρώην πρώτη κυρία η Μισελ Ομπάμα, ότι θα είναι ένας πολύ δύσκολος αγώνας. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή είναι αδύνατο να προβλέψουμε
ποιος θα πάρει τους εκλέκτορες στις συγκεκριμένες πολιτείες. Νομίζω ότι θα πρέπει να δούμε την κούρσα εβδομάδα με τη βδομάδα, υιοθετώντας ακριβώς αυτή την προσέγγιση που έχουν δύο τόσο έμπειροι και πετυχημένοι άνθρωποι. Τώρα, και όταν εξελέγει ο Ντόναλντ Τραμπ, πάλι οι δημοσκοπήσεις έδειχναν τη Χίλαρη Κλίντον. Έδειχναν ότι θα είναι ένας αγώνας, αλλά έδειχναν ένα προβάδισμα στη Χίλαρη Κλίντον. Μπορεί και τώρα πάλι να συμβαίνει το ίδιο. Δηλαδή, ίσως κάποιος κόσμος να μην ομολογεί ότι θα ψηφίσει τελικά Ντόναλντ Τραμπ, ίσως κάποιοι να μην απαντούν. Δηλαδή, να είναι φρούδες αυτές οι ελπίδες, να μην αποτυπώνουν οι δημοσκοπήσεις σωστά τη βούληση του αμερικανικού λαού σε αυτή τη φάση τουλάχιστον. Θεωρώ ότι θα γίνει μια πολύ μεγάλη μάχη μεταξύ των δύο. Και επειδή ακριβώς ο Ντόναλντ Τραμπ έχει μια ιδιότυπη προσωπικότητα, συνέβη και το περιστατικό με την απόπειρα δολοφονίας εναντίον του, υπήρξε και εντός των δημοκρατικών όλος αυτός ο πανικός τι θα συνέβαινε αν ο Τζο Μπάιντεν παρέμενε υποψήφιος πρόεδρος, και όλα αυτά έχουν δημιουργήσει ένα εκρηκτικό κλίμα με αποτέλεσμα να συζητάμε για πολλά θέματα, αλλά όχι για τις πρακτικές προτάσεις πολιτικής που έχουν οι δύο υποψήφιοι πρόεδροι. Και θα έλεγα ότι το debate ενδεχομένως το οποίο θα έχουν κάποια στιγμή το Σεπτέμβριο, εφόσον τελικά γίνει, θα μπορέσει να φωτίσει κάποιες από τις πτυχές, έτσι ώστε να μπορέσουμε να βγάλουμε ορισμένα συμπεράσματα πιο συγκεκριμένα. Όμως είναι σαφές ότι ο Ντόναλντ Τραμπ θα το παλέψει μέχρι τέλους. Δεν θεωρώ ότι κάνουν κάποιο λάθος οι δημοσκοπήσεις. Θεωρώ ότι η μάχη είναι τέτοια που είναι εξαιρετικά δύσκολο να προβλέψουν. Τώρα, σε σχέση με την Ελλάδα, κύριε Τζογόπουλε, η σχέση μας με τις Ηνωμένες Πολιτείες και όσο περνούν τα χρόνια γίνονται πάρα πολύ στενές. Ήταν ανέκαθεν στενές, αλλά τώρα είναι ακόμη περισσότερο. Έπαιξε το ρόλο του και η επίθεση της Ρωσίας εναντίον της Ουκρανίας. Τώρα, πώς βλέπετε να εξελίσσονται? Θα υπάρχει διαφοροποίηση στο πώς θα εξελιχθούν οι σχέσεις Ελλάδας-Ηνωμένων Πολιτειών, ανάλογα αν θα κερδίσει ο Ρεπουμπλικάνος Τραμπ ή η Δημοκρατική Χάρις? Σε αυτή την πολύ σημαντική ερώτηση μπορούμε να απαντήσουμε και με το ελληνικό και με το ευρωπαϊκό καπέλο. Αν κερδίσει η Κάμαλα Χάρις, αναμένουμε πλήρη συνέχεια στην αμερικανική εξωτερική πολιτική. Αυτό σημαίνει στήριξη του ΝΑΤΟ, στήριξη της Ουκρανίας και περαιτέρω στήριξη του Ισραήλ στη γειτονιά της Ανατολικής Μεσογείου. Τώρα, αν κερδίσει ο Ντόναλντ Τραμπ, εκεί είναι που αρχίζουν τα πολλά ερωτηματικά. Σε ό,τι αφορά το διμερές των Έλληνο-Αμερικανικών σχέσεων, νομίζω ότι θα συνεχιστούν και σε επίπεδο στρατηγικής συνεργασίας και σε επίπεδο οικονομικής συνεργασίας. Αυτό το οποίο θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε αν ο Ντόναλντ Τραμπ κερδίσει τις εκλογές είναι πώς θα διαμορφωθεί το επίπεδο των σχέσεών του με την Τουρκία. Και το λέω αυτό διότι με τους δημοκρατικούς στην εξουσία το θεσμικό είναι αυτό το οποίο παίζει πρωτεύοντα ρόλο. Δηλαδή το State Department είναι αυτό το οποίο πρακτικά καθοδηγεί την αμερικανική εξωτερική πολιτική. Με τον Ντόναλντ Τραμπ πρόεδρο των ΗΠΑ θα είναι η προσωπικότητά του αυτή που θα παίζει πολύ ισχυρό ρόλο και προφανώς η εμπειρία από την προηγούμενη διακυβέρνηση δείχνει ότι είχε σχετικά καλές, αν όχι πολύ καλές, προσωπικές σχέσεις με τον πρόεδρο της Τουρκίας Ταγίπ Ερντογάν, που είχαν μια προσωπική χημεία μεταξύ τους. Τώρα σε ευρωπαϊκό επίπεδο, εδώ είναι που αρχίζουν και τα πολλά προβλήματα και οι προβληματισμοί, διότι κατά τα ψέματα τα τελευταία χρόνια η Αμερική εγγυάται την ασφάλεια της Ευρώπης, πόσο μάλλον με αφορμή την έναρξη της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία. Συνεπώς υπάρχει ανησυχία τι θα γίνει αν ο Ντόναλντ Τραμπ κερδίσει τις εκλογές. Δεν θα ήθελα να τα βλέπω όλα μαύρα. Νομίζω είναι και μια ευκαιρία για την Ευρώπη να κάνει βήματα τα οποία με τους δημοκρατικούς στην εξουσία δεν κάνει, ακριβώς επειδή η αμερικανική ομπρέλα είναι μια πολύ καλή εγγύηση. Θέλω να πιστεύω και το δείχνει ότι το κάνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ότι ετοιμάζεται ακόμα και για αυτό το ενδεχόμενο, όπως άλλωστε είχε συμβεί και στην πρώτη τετραετία του Ντόναλντ Τραμπ, όταν ξεκίνησε πρακτικά η υλοποίηση της περίφημης στρατηγικής αυτονομίας σε διάφορα μέτρα. Τώρα, όταν έχασε τις προηγούμενες εκλογές του 2020 ο Ντόναλντ Τραμπ, είδαμε την προσπάθεια εισβολής στο Καπιτόλιο, είδαμε αυτές τις σκηνές που δεν περιμέναμε ποτέ να τις δούμε να εκτιλήσονται
στις Ηνωμένες Πολιτείες, μία από τις πιο δυνατές θεσμικά δημοκρατίες στον κόσμο. Ανησυχείτε ότι και αυτή τη φορά, αν η Κάμαλα Χάρις κερδίσει, ότι θα έχουμε τα ίδια στις Ηνωμένες Πολιτείες από πλευρά του Ντόναλντ Τραμπ? Γιατί με το περίπλοκο, όπως είπατε και εσείς, αμερικανικό σύστημα, με τους εκλέκτορες και με τις ψήφους αριθμητικά των πολιτών, κάποιες φορές μπορούμε να δούμε, δηλαδή με τη Χίλαρη Κλίντον, ότι ενδεχομένως σε ψήφους ήταν πιο μπροστά, αλλά είναι σαφές ότι ο Ντόναλντ Τραμπ είχε πάρει τους εκλέκτορες και έγινε πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Θέλω να πω ότι αν υπάρχει περίπτωση πάλι ο Ντόναλντ Τραμπ να αμφισβητήσει και να δούμε τις ίδιες σκηνές. Δεν θα μπορούσαμε να αποκλείσουμε το ενδεχόμενο Ντόναλντ Τραμπ να αμφισβητήσει ένα αποτέλεσμα των εκλογών που θα δίνει τη νίκη στην Κάμαλα Χάρις, αλλά η εμπειρία από το 2021 σε συνδυασμό με την αντοχή της Αμερικανικής Δημοκρατίας μπορούν να μας κάνουν αισιόδοξους. Δεν θα υπάρχουν αρνητικές συνέπειες ακόμα και αν αυτό συμβεί. Δηλαδή, δεν θα ανησυχούσα ιδιαίτερα για το τι μπορεί να συμβεί στις Ηνωμένες Πολιτείες. Προφανώς το περιστατικό το οποίο αναφέρεται, εκτός από τη σοβαρότητά του, το προσπαθεί να το αξιοποιήσει και η Κάμαλα Χάρις εν ώψη των προεδρικών εκλογών του Νοεμβρίου, έτσι ώστε να δείξει στους Αμερικανούς πολίτες πόσο σημαντική θα είναι η ψήφος τους και με δεδομένο ότι πιθανή δική της νίκη θα σταθεροποιήσει την κατάσταση σε ό,τι αφορά και το εσωτερικό των ΗΠΑ, αλλά και τη θέση τους στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Κύριε Τσεχόπουλε, ποιο πιστεύετε ότι είναι, που το βλέπουμε και τώρα στις Ηνωμένες Πολιτείες, όταν και πάλι υπάρχει τόσο πολύ μεγάλη πιθανότητα ο Ντόναλντ Τραμπ να είναι πρόεδρος? Το βλέπουμε και σε εκλογές σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Έχουμε τώρα την Κυριακή τις εκλογές στην Ανατολική Γερμανία, στην Θουριγγία, όπου εκεί είναι πάρα πολύ πιθανό ένας ακροδεξιός της Εναλλακτικής για τη Γερμανία να κερδίσει, να έρθει πρώτος, να έρθει πρώτο κόμμα και ίσως και να γίνει και επικεφαλής του κρατηδίου. Μένει να το δούμε. Τι είναι αυτό, πιστεύετε, που οι φιλελεύθερες πολιτικές, οι φιλελεύθεροι πολιτικοί, και το λέω με την ευρύτερη έννοια, δεν έχουν κατανοήσει από τη δυσαρέσκεια των πολιτών? Ναι, αυτή είναι μια πάρα πολύ σημαντική ερώτηση για το μέλλον της πολιτικής και στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά και σε διάφορες ευρωπαϊκές χώρες. Θα έλεγα ότι τα εσωτερικά προβλήματα στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι τέτοια που επιτρέπουν σε πολιτικούς οι οποίοι μπορούν να υποσχεθούν εύκολα πράγματα να κερδίσουν έδαφος. Και προφανώς οι λύσεις στα προβλήματα δεν είναι ιδιαίτερα εύκολες. Και δεν είναι ιδιαίτερα εύκολες, διότι οι προκλήσεις οι οποίες υπάρχουν σήμερα είναι πολύ διαφορετικές σε σχέση με τις περασμένες δεκαετίες. Επειδή αναφέρατε και το παράδειγμα της Γερμανίας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στη Γερμανία αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η οικονομία της χώρας μετά την έναρξη της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία, όπου η Γερμανία προφανώς στηρίζει την Ουκρανία. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν υπήρχε προηγουμένως. Άρα λοιπόν θα έλεγα ότι περισσότερο οι συνθήκες είναι αυτές οι οποίες οδηγούν πολιτικούς που υπόσχονται διάφορα στον κόσμο να κερδίζουν έδαφος, παρά η αδυναμία των πολιτικών που κυβερνούσαν όλα τα προηγούμενα χρόνια να δώσουν συγκεκριμένες απαντήσεις. Είναι εξαιρετικά δύσκολο, όπως συμβαίνει αυτή τη στιγμή στις ΗΠΑ και με την άνοδο της Κίνας, που είναι ένα υπαρκτό πρόβλημα και το οποίο προσπαθούν να αντιμετωπίσουν οι ΗΠΑ, αλλά δεν είναι εύκολο να το αντιμετωπίσουν ούτε με τους δασμούς, για παράδειγμα, που υπόσχονται και οι δύο πολιτικοί, ούτε ακόμα και με τους περιορισμούς στις εξαγωγές τεχνολογικών προϊόντων. Είναι καινούργια τα δεδομένα και η δυσκολία είναι αυτή που κάνει τους πολιτικούς να μην είναι σε θέση να προσφέρουν λύσεις οι οποίες μπορεί να είναι εύκολα εύπεπτες από τον κόσμο. Τώρα, θέσατε το θέμα της Κίνας και των δασμών και είδαμε ότι σε αυτό το παιχνίδι μπαίνει και ο Καναδάς, και επειδή γνωρίζω την εμπειρία σας και τη γνώση σας σε σχέση με τις σχέσεις τόσο της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Κίνα όσο και των ΗΠΑ με την Κίνα, μας είπατε ήδη ότι εκτιμάτε λοιπόν ότι μακροπρόθεσμα τουλάχιστον αυτός ο τρόπος διαχείρισης δεν είναι αυτός που θα έχει και τα καλύτερα αποτελέσματα. Σωστά, κύριε Τσεχόπουλε? Είναι ο τρόπος διαχείρισης της κινεζικής ανόδου είναι απαραίτητος αυτή τη στιγμή και για τις Ηνωμένες Πολιτείες και για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και γιατί το λέω αυτό? Το λέω αυτό διότι η Κίνα έχει κάνει τεράστια βήματα ανόδου
και αν οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν επιβάλλουν αυτούς τους δασμούς, μέσω πρόθεσμα προφανώς οι κινέζικες αυτοβιομηχανίες θα κερδίσουν έδαφος έναντι των αμερικανικών και των ευρωπαϊκών. Και μιλάω αυτή τη στιγμή για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, τα κινέζικα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, τα οποία κατακλείζουν την αγορά. Το ερώτημα είναι αν και κατά πόσο αυτή η πολιτική μπορεί να ακολουθηθεί από τη στήριξη της αμερικανικής βιομηχανίας, το οποίο ο Τζο Μπάιντεν το κάνει με τον νόμο για την μείωση του πληθωρισμού. Νομίζω η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολύ πίσω. Θα έλεγα δηλαδή ότι έχουν ένα προβάδισμα οι Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά την ίδια στιγμή, επειδή οι προκλήσεις έχουν διεθνή χαρακτήρα σε όλο τον κόσμο, το ερώτημα που τίθεται είναι αν με τον τρόπο αυτό οι Ηνωμένες Πολιτείες θα μπορέσουν ταυτόχρονα να ανταποκριθούν και στην άνοδο της Κίνας, αλλά και στην αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, όπου προφανώς τα φθηνά κινέζικα προϊόντα παίζουν καταλυτικό ρόλο. Αυτή είναι η τεράστια δυσκολία που υπάρχει. Κύριε Τζογόπουλε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την συζήτηση και θα έχουμε την ευκαιρία και το επόμενο χρονικό διάστημα, γιατί πολιτικά ο χρόνος είναι πολύς μέχρι τον Νοέμβριο, να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ θερμά. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Ήταν άλλο ένα podcast του Eliamep με την Οντίν Λιναρδάτου. Ηχογράφηση, επιμέλεια και επεξεργασία ήχου Γιώτα Μπουγά. Ακολουθήστε μας στα κανάλια του Eliamep στο Spotify, YouTube, Apple Podcast και αλλού.